Σύμφωνα με δημοσίευμα της ελληνικής ειδησιογραφικής ιστοσελίδας Πρώτο Θέμα, το οποίο βασίζεται σε πληροφορίες από την αμερικανική εφημερίδα Washington Post και τη βρετανική Guardian, 10 πρώην Υπουργοί Άμυνας των ΗΠΑ έστειλαν επιστολή στον απερχόμενο Αμερικανό Πρόεδρο Donald Trump, με την οποία καλούν τους υποστηρικτές του και τον Πρόεδρο να αποδεχθούν την εκλογική ήττα και να μην αναμίξει τον στρατό στην οποιαδήποτε εκλογική διένεξη, καθότι αυτό θα έχει άσχημες συνέπειες. Πιο συγκεκριμένα, στην πρωτόγνωρη αυτή επιστολή που δημοσιεύει με εφημερίδα Washington Post, οι 10 πρώην υπουργοί αναφέρθηκαν στο σενάριο που συζητείται ευρέως και που λέει ότι ο πρόεδρος Τραμπ μέσα στις επόμενες 17 μέρες που απομένουν για να παραδώσει την εξουσία στον νέο πρόεδρο Τζο Μπάιντεν θα υποκινήσει μια κρίση ώστε να προκληθεί επέμβαση του στρατού και να παραμείνει αυτός στα ενία της εξουσίας. Αναλυτικότερα, μπορούμε να δούμε κάποια τμήματα της επιστολής, όπως αυτό που μιλάει για επικίνδυνα μονοπάτια. Τυχόν προσπάθειες ανάμειξης των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ στην επίλυση εκλογικών διενέξεων θα μας οδηγήσει σε επικίνδυνα, παράνομα και αντισταγματικά μονοπάτια. Ή αυτό όπου τονίζεται η σοβαρότητα μιας οποιασδήποτε τέτοιας ενέργειας και των συνεπειών αυτής σε όσους συνεργήσουν σε κάτι τέτοιο. Πολίτες και αξιωματικοί του στρατού που θα καθοδηγήσουν ή θα εφαρμόσουν ανάλογα μέτρα θα λογοδοτήσουν, αντιμετωπίζοντας πιθανώς ποινικές διώξεις για τις σοβαρές συνέπειες που θα έχουν οι ενέργειές τους στη δημοκρατία μας. Αλλά και αυτό όπου επισημαίνεται το σοβαρό πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί στην ασφάλεια της χώρας με τη μη σωστή διαδικασία μετάβασης της εξουσίας. Οι διαδικασίες μετάβασης που όλοι εμείς έχουμε βιώσει είναι κέριο βήμα για την επιτυχή μεταβίβαση της εξουσίας. Συχνά προκύπτουν σε περιόδους διεθνούς αβεβαιότητας για την αμερικανική εθνική ασφάλεια. Τέλος, είναι αξιοσημείωτο ότι εν επιστολή την υπογράφουν ακόμα και πρώην Υπουργοί Άμυνας της διακυβέρνησης Τραμπ, όπως ο Τζέιμς Μάτις και ο Μαρκ Έσπερ, ενώ συνυπογράφεται από ηχηρά ονόματα όπως του Ντικ Τσέινι, ο οποίος διατέλεσε Υπουργός Άμυνας επί προεδρίας George Bush του Πρεσβύτερου, αλλά και του Ντόναλντ Ράμσφελντ, που διατέλεσε Υπουργός επί προεδρίας του George Bush του Νεότερου.